Ελάτε όμως τώρα να μάθουμε τα πάντα για την εξωσωματική γονιμοποίηση, καθώς σύμφωνα με έρευνες, περισσότερο από 15% σήμερα των ζευγαριών στην Ελλάδα αντιμετωπίζουν προβλήματα γονιμότητας. Θα μας τα εξηγήσει όλα αυτά ο κύριος Νίκος Πράπας. Καλησπέρα. Είστε καθηγητής μευτικής και γυναικολογίας στο Αριστοτέλειου Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Κύριε Πράπα, πρώτα απ' όλα να μας εξηγήσετε τι είναι η εξωσωματική γονιμοποίηση. Μάλιστα. Η εξωσωματική, ακόμα και ο τίτλος το λέει, δηλαδή γίνεται κάτι έξω από το σώμα. Παίρνουμε τα οάρια από τη γυναίκα, παίρνουμε το σπέρμα από τον άνδρα, τα γονιμοποιούμε στο εργαστήριο, από οάρια και σπέρμα από τη συνένωση θα προκύψουν τα έμβρια και τα έμβρια αυτά τα εμφυτεύουμε στη μήτρα της γυναίκας. Η εξωσωματική ξεκίνησε πριν 35 περίπου χρόνια για να υπερκεράσει το θέμα των κλειστών σαλπίγκων. Από εκεί βέβαια μετά προχωρήσαμε τόσο πολύ που σήμερα... Τι ποσοστά επιτυχίας έχουμε σήμερα? Τα ποσοστά επιτυχίας υπάρχουν, για να εξηγήσουμε, γιατί καμιά φορά ο κόσμος μπερδεύεται, κύριε Επιμενίδου. Υπάρχουν ποσοστά επιτυχίας που ορισμένοι χαρακτηρίζουμε μέχρι να δούμε καρδούλα, να δούμε ζωντανή κοίηση μέσα στη μήτρα, και άλλοι θεωρούν σαν ποσοστά επιτυχίας όταν πάρεις το παιδί στο σπίτι. Κατά εμάς, ποσοστό επιτυχίας είναι όταν δούμε καρδούλα στον υπέρηχο. Από εκεί και έπειτα είναι μια κανονική φυσιολογική εγκυμοσύνη. Για τέτοια ποσοστά, λοιπόν, να δούμε καρδούλα στον υπέρηχο, τα ποσοστά επιτυχίας εξαρτώνται από την ηλικία της γυναίκας. Η πρώτη κατηγορία στα καλύτερα αποτελέσματα είναι όταν η γυναίκα είναι μέχρι 33 περίπου ετών. Από 34 με 38 υπάρχουν μια πτώση και από 39 με 43, δηλαδή τα μεγαλύτερα αυτά μπορούν να φτάσουν και 50%. Καταλήγοντας στα 38 να είμαστε στο 25% και στα 43 5%, 44 2% και 45 1%. Αυτό δείχνει πόσο σημαντικός παράγοντας στην εξωσωματική είναι η ηλικία της γυναίκας. Ίσως έναν παράγοντα που δεν ξέρουμε αν θα τον ξεπεράσουμε ποτέ. Δηλαδή, οι γυναίκες άνω των 40, έτσι πώς μας το περιγράφετε, προσπαθούν πολλές φορές. Γιατί κάποτε ακούγαμε ότι κάνουν μια προσπάθεια εξωσωματικής ακόμη και 10 φορές. Στατιστικά, να σκεφτείτε ότι μια γυναίκα 40 χρονών, 39 με 40, έχει γύρω στο 15 με 20% πιθανότητα εξωσωματικής. 42 έχει 8%. Αυτό δεν είναι άποψη δική μου, το λένε τα βιβλία. 43 έχει 5%. 44 έχει 2%. Που έχετε υποβάλει γυναίκα σε εξωσωματική γονιμοποίηση και επέτυχε. Έχουν κάνει και 44 και 43, αλλά καταλαβαίνετε είναι θέμα στατιστικής. Δηλαδή το 5%, δηλαδή 44 είναι 2%. 98% να αποτύχει, 2% να επιτύχει. Βέβαια από εκεί και έπειτα θα πρέπει να περάσουμε στους ακροατές μας ότι δεν υπάρχει σήμερα ζευγάρι να μην μπορεί να κάνει παιδί. Ακριβώς αυτό είναι ξεκάθαρο, δεν είναι ατάκα, με την έννοια ότι μετά υπάρχει δωρεά οαρίων, υπάρχει παρένθετη μήτρα, υπάρχουν διάφορα. Μέχρι 50 ετών που επιτρέπει ο ελληνικός νόμος να γίνεται η εξωσωματική, μπορεί μια γυναίκα να μείνει έγκυος. Δηλαδή, η μεδικά της είναι ξένα οάρια. Βρίσκεται στην περίοδο της γονιμότητας, όπως μας περιγράφεται, και γύρω στα 30. Μπορεί να καταψύξει τα οάρια της για να τα έχει αργότερα, για να γονιμοποιήσει σε περίπτωση που δεν παντρευτεί. Βεβαίως, βεβαίως. Αυτό ξεκίνησε πρώτα από τον άνδρα, όπου υπάρχουν τράπεζες σπέρματος στη Θεσσαλονίκη. Η δική μας ιδιωτικά είναι πολλά χρόνια πριν, όπου άνδρες οι οποίοι λόγω καρκίνου των όρχεων χρειαζόταν να κάνουν κάποια χημειοθεραπεία, καταψύχαν το σπέρμα τους για να το έχουν μετέπειτα. Το ίδιο τώρα λοιπόν συνέβη και με τις γυναίκες, δηλαδή μια νεαρή κοπελίτσα, τελευταία είχαμε ένα περιστατικό 19 χρονών που είχε όγκο των οθικών, καρκίνο των οθικών, και καταψύξαμε και οθικικό ιστό αλλά και οάρια μπορούμε να πάρουμε. Αλλά υπάρχουν και νεαρές κυρίες οι οποίες λόγω καριέρας, σήμερα ακολουθούν και την καριέρα, δεν βρήκαν τον κατάλληλο άνδρα, αγωνιούν. Και υπάρχει δυνατότητα της κατάψυξης οαρίων. Θέλω να σας τονίσω ότι η κρυοβιολογία, έτσι λέγεται η επιστήμη που καταψύχει ορχικό ιστό, οθικικό ιστό, οάρια, έμβρια, σπέρμα κτλ., έχει φτάσει σε καταπληκτικά επίπεδα. Δηλαδή συναγωνίζεται τα φρέσκα οάρια και τα φρέσκα. Δηλαδή μπορεί μια γυναίκα να κάνει μια θεραπεία εξωσωματικής, να καταψύξει 10, 15, 20 όσα θα έχει οάρια, με την προοπτική όταν θελήσει να κάνει την οικογένειά της να τα χρησιμοποιήσει. Μας εξηγήσετε και ποιες είναι οι κατάλληλες ηλικίες. Εσείς σε ποια γυναίκα θα λέγατε να κάνει, να μην κάνει αντίστοιχα εξωσωματική? Δεν μπορώ να πω σε ποια γυναίκα. Όλες οι γυναίκες μπορούν να κάνουν εξωσωματική, καταλήγοντας σε αυτό που είπα, ότι δεν υπάρχει ζευγάρι, δεν υπάρχει γυναίκα σήμερα μέχρι 50 χρονών που επιτρέπει ο ελληνικός νόμος να μην κάνει παιδί, εφόσον εκμεταλλευτούμε όλες τις δυνατότητες που μας παρέχει η επιστήμη. Αλλά αν αφήσουμε την εξωσωματική, η πλέον ιδανική
περίοδος ηλικίας της γυναίκας για να μείνει έγκυος από μόνη της, εφόσον όλα είναι καλά, είναι κάπου εκεί, 27 με 30 από μόνη της. Μετά τα 33 αρχίζουν και μειώνονται τα ποσοστά επιτυχίας. Και πάμε, δηλαδή, γιατί μειώνονται, ίσως πρέπει να εξηγήσουμε. Είναι για τον ίδιο λόγο που μια γυναίκα μετά τα 36, όπως όλοι γνωρίζουμε, κάνει αμνιοπαρακέντηση, για να μην έχει σύνδρομο Down. Γιατί συμβαίνει το σύνδρομο Down στα οάρια της γυναίκας μετά τα 36? Η γυναίκα είναι άτυχη σε σχέση με τον άνδρα. Ο άνδρας μπορεί να φτάσει σε 90 χρονών και να κάνει παιδί. Η γυναίκα μετά τα 36 υφίσταται βλάβες στα χρωματοσώματα από τη φύση. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Με αποτέλεσμα αυξάνουν οι πιθανότητες να έχουμε οάρια τα οποία δεν είναι καλής ποιότητος. Αποτέλεσμα μη καλά έμβρια, αποτέλεσμα η ίδια η φύση κάνει φυσική επιλογή και τα καθαρίζει, δεν τα αφήνει να εμφυτευτούν. Γι' αυτό πέφτουν τα ποσοστά επιτυχίας. Ενώ ορισμένες γυναίκες λένε, μα εγώ έχω οάρια. Μα έχετε οάρια. Δεν είναι καλής ποιότητος όσο προχωράνε τα χρόνια. Δηλαδή μια γυναίκα 38 χρονών έχει πιθανότητες 25% να έχει καλά οάρια. Το 75% δεν είναι καλής ποιότητας, είναι με χαλασμένα χρωματοσώματα. Ελάτε όμως μαζί μας, κύριε Πράπα, ελάτε να δούμε μαζί πώς μια γυναίκα στην Καβάλα, μια νέα γυναίκα, κατάφερε να αποκτήσει την κορούλα της με εξωσωματική γονιμοποίηση και μάλιστα όμως χωρίς να πάρει φάρμακα. Η ζωή μου άλλαξε τελείως. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο που να με ενδιαφέρει εκτός από αυτό το παιδί. Ούτε και κάτι άλλο που θέλω να βλέπω. Μόνο το πρόσωπό της θέλω να βλέπω. Η Δώρα Κετίκογλου κρατά στην αγκαλιά της την κόρη της. Πιο ευτυχισμένη από ποτέ απολαμβάνει τη μητρότητα. Η μικρή Βασιλική είναι ένα γλυκύτατο κοριτσάκι μόλις 13 μηνών που ζει και μεγαλώνει με πολύ αγάπη στην Καβάλα. Η μικρούλα είναι το πρώτο παιδί στην Ελλάδα που γεννήθηκε με εξωσωματική γονιμοποίηση χωρίς φάρμακα. Η Δώρα κατάφερε να γίνει μητέρα με τη μέθοδο της εξωσωματικής γονιμοποίησης αλλά χωρίς ορμόνες, μετά από ανεπιτυχείς προσπάθειες με τη γνωστή μέθοδο, αλλά και αρκετή ταλαιπωρία λόγω φαρμάκων. Ήδη είχα μία προσπάθεια στο εξωτερικό η οποία με ταλαιπώρησε λόγω των φαρμάκων, γιατί με πείραξαν. Αυτό όμως ήταν πολύ εύκολο. Ποιος ο λόγος να πάρεις φάρμακα και να επιβαρύνεις τον οργανισμό σου όταν μπορείς να το κάνεις και με άλλο τρόπο. Κύριε Πράπα, πώς έγινε η εξωσωματική γονιμοποίηση χωρίς φάρμακα? Αυτή λοιπόν η τεχνική, για να ξεκαθαρίσουμε, για να μην επηρεάζεται και ο κόσμος, λέγεται in vitro maturation, δηλαδή στο εργαστήριο ορίμαση των οαρίων. Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν, αυτή η τεχνική δεν είναι για όλο τον κόσμο, να εξηγήσουμε στους τηλεθεατάς. Είναι για γυναίκες οι οποίες ή έχουν προβλήματα με το ύπαρ, με το σηκώτη και δεν μπορούν να πάρουν φάρμακα, ή γυναίκες που χειρουργηθήκαν από κάποιον όγκο γυναικολογικό, τους λέμε εμείς borderline, δηλαδή στα όρια, που μπορεί να γίνει κακοήθης τα επόμενα χρόνια και δεν πρέπει να πάρουμε φάρμακα, ή σε γυναίκες που παθαίνουν υπερδιέγερση όταν παίρνουν φάρμακα, κάνουν ασκητικό υγρό, βαριές καταστάσεις που κινδυνεύει η ζωή τους, ή σε μια γυναίκα που από πεποίθηση δεν θέλει να πάρει φάρμακα. Σε αυτές τις περιπτώσεις λοιπόν παρακολουθούμε τα φυσικά της οάρια, τα δικά της, τα αρχαίγωνα οάρια, υπερηχογραφικά, χωρίς κανένα απολύτως φάρμακο, καμία ένεση για τη γυναίκα, την 8η μέρα όταν το πρώτο θυλάκιο φτάσει 12 χιλιοστά, με ειδικές βελονίτσες και κάτω από υπερηχογραφικό έλεγχο, βγάζουμε εξωσωματικά, έξω από το σώμα της βγάζουμε αυτά τα μικρά οάρια, ανώριμα. Αυτά στη συνέχεια με διάφορες τεχνικές που ένα από τα κορυφαία πανεπιστήμια του κόσμου είναι το McGill στον Καναδά, τα οριμάζουμε άλλες 2 μέρες και όταν οριμάσουν και δούμε ότι φτάσαν στο κατάλληλο επίπεδο, παίρνουμε το σπέρμα και τα γονιμοποιούμε. Μετά φτιάχνουμε έμβρια και στη συνέχεια τα μεταφέρουμε στη γυναίκα. Ακούσουμε όμως και τις γυναίκες στο ρεπορτάζ ότι είναι στις τακτικές, λένε ότι ναι, θα έκαναν εξωσωματική γονιμοποίηση, αλλά όχι πολλές φορές. Είναι κουραστική η διαδικασία για μια γυναίκα, για το σώμα της. Αλήθεια είναι, ήθελα να πω ότι η συγκεκριμένη κυρία από εδώ που έμεινε έγκυος έκανε την in vitro maturation, ένα μυστικό που ήταν, το οποίο τα άλλαξε η επιστήμη τα τελευταία χρόνια. Είναι να μην γίνεται εμβριομεταφορά στον κύκλο, μιλάμε για την εξωσωματική χωρίς φάρμακα, στον κύκλο που έχει πάρει ορμόνες η γυναίκα. Είναι αλήθεια ότι όλη αυτή η ορμονική θεραπεία ταράζει λίγο το ορμονικό σύστημα και γενικότερα τη γυναίκα. Δηλαδή έχουμε καλύτερα αποτελέσματα εάν το καταψύξουμε το έμβριο και το βάλουμε σε έναν άλλο μήνα όπου η γυναίκα δεν θα έχει υποβληθεί σε θεραπεία με ενέσεις. Υπάρχουν παρενέργειες, υπάρχουν δηλαδή περιπτώσεις που να μην μπορέσει τελικά η γυναίκα να τεκνοποιήσει και να υπάρχουν και παρενέργειες από τις ορμόνες? Να σας εξηγήσω. Έχουν γίνει πολλές εργασίες σχετικά με τον καρκίνο του μαστού, καρκίνο των οθικών, καρκίνο της μήτρας κλπ. Καμία δεν αποδείχθηκε, καμία απολύτως ότι οι γυναίκες μπορεί να πάθουν καρκίνο των
οθικών, μιλάμε για βαριές αρρώστιες. Τώρα, κάτι ευριαγγείες, μικρές φλεβίτσες κτλ. Βέβαια, υπάρχουν και ορισμένες καταστάσεις όπως αυτή η κυρία που ήταν η υπερδιέγερση οθικών, που είναι μια σοβαρή κατάσταση. Και αυτή ρυθμίζεται με διαφορετική θεραπεία. Γενικά δεν υπάρχουν επιπλοκές σοβαρές που να δικαιολογούν. Δηλαδή, μην ξεχνάτε ότι ήδη χρησιμοποιούνται αυτά τα φάρμακα περισσότερο από 35. Δηλαδή, πολλά χρόνια σκεφτείτε ότι τα χρησιμοποιήσαμε και εκτός εξωσωματικής παλαιότερα. Η εξωσωματική έχουμε το πρώτο παιδί 35 ετών. Αυτά χρησιμοποιούνται χωρίς να ξέρουμε τη μέθοδο εξωσωματικής για πρόκληση οφυλακίου ρηξίας αυτές οι ενέσεις. Δηλαδή, οι αντίστοιχες γυναίκες που τα πρωτοπήραν στον κόσμο πρέπει να είναι 80 χρονών τώρα. Δεν αυξάνουν τον καρκίνο. Το κόστος είναι μεγάλο. Υπάρχουν ζευγάρια που τα εγκαταλείπουν τη διαδικασία μετά την πρώτη φορά λόγω του κόστους. Ναι. Αλήθεια είναι ότι το γυναικείο ένστικτο, το πατρικό, μητρικό ένστικτο, όπως θέλετε για παιδί, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Έτσι. Ο κόσμος δίνει τα πάντα. Δανείζεται, πουλάει αυτοκίνητα κτλ. Εδώ τώρα τα πράγματα λίγο στενέψανε. Με την έννοια ότι μια εξωσωματική μπορεί να πάρει από 2,5, όπως είπατε, μέχρι 4.000. Έχουμε την τύχη εδώ στην Ελλάδα το ΙΚΑ να δίνει δωρεάν τα φάρμακα. Το ΙΚΑ. Υπάρχει επιτροπή του. Ενώ τα υπόλοιπα ταμεία πληρώνουν μόνο το 25%. Να υπολογίσετε δηλαδή ότι εκτός από αυτό το ποσό της εξωσωματικής, ανάλογα με τι τεχνική θα ακολουθηθεί αυτά τα ποσά από 2,5 μέχρι 4, να σκεφτείτε ότι έστω με το δημοσίου κτλ. Με το ΙΚΑ δωρεάν. Έχει μόνο αυτά τα έξοδα της τεχνικής. Σε ένα άλλο ταμείο όπως είναι ο ΓΑ, δημοσίου κτλ. Θα πληρώσει περίπου άλλο ένα 500 στο φαρμακοποιό. Το 25% που δικαιολογούν τα ταμεία, 75% πληρώνει το κράτος, 25%. Αυτά είναι τα έξοδα. Αλήθεια είναι ότι αυτό είναι ένα μειονέκτημα. Γιατί τελευταία διάβασα μια εργασία σε ένα από τα κορυφαία περιοδικά του κόσμου, το Fertility and Sterility, που είναι το αμερικάνικο περιοδικό, και έλεγε: μπορούμε να αυξήσουμε τα ποσοστά επιτυχίας στην εξωσωματική σε γυναίκες άνω των 35 ετών. Έλεγε ναι. Πώς? Αυξάνοντας τις προσπάθειες. Μα πώς να αυξήσει τις προσπάθειες όταν δεν μπορεί να πληρώσει η γυναίκα? Και η όλη διαδικασία μας είπατε από 2.500 ευρώ μέχρι 4. Ναι. Στα δημόσια νοσοκομεία γίνεται εξωσωματική γονιμοποίηση? Στα δημόσια ορισμένα γίνεται. Στην Θεσσαλονίκη γίνεται στο Παπαγεωργίου, στην Αθήνα γίνεται στο Αρετέιο, στο Αλεξάνδρα και στο Αττικό νοσοκομείο. Υπάρχουν λίστες? Υπάρχουν λίστες, ναι, δεν υπάρχει μεγάλη ευελιξία, ίσως, δεν ξέρω, αλλά γίνονται. Και πριν κλείσουμε, κύριε Πράπα, να εκμεταλλευτούμε την παρουσία σας βέβαια εδώ και να μας δώσετε συμβουλές για να μπορέσουν οι γυναίκες να διατηρήσουν τη γονιμότητά τους. Βεβαίως. Καλή διατροφή, γυμναστική, απαγορεύεται το κάπνισμα. Ένα θα σας πω, επιτρέψτε μου λίγο από το χρόνο σας. Μετεκπαιδεύτηκα στο Πανεπιστήμιο του Yale στην Αμερική. Θεωρείται Yale και Harvard ένα από τα μεγαλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου. Και στο διάδρομο που πηγαίνουν οι γυναίκες να γεννήσουν, δεν έλεγαν μην καπνίζετε. Είχαν μια μπροσούρα με ένα ποδαράκι παιδιού κανονικό και ένα σοφρωμένο. Και έλεγε από κάτω: μαντέψτε ποιανού παιδιού η μητέρα κάπνιζε. Πόσο καταστροφή. Δηλαδή, το κάπνισμα είναι ένας σημαντικός παράγοντας. Διατροφή. Οι γυναίκες που έχουν πάρει πολλά κιλά. Εμπλέκεται μετά πολυκυστικές οθήκες, ορμονικές διαταραχές. Και για τους άντρες αντίστοιχα, γιατί βέβαια γονιμοποίηση. Οι άντρες, βεβαίως, οι άντρες είναι πάρα πολύ σημαντικό. Χτυπήματα στους όρχες, πολύ πάχος. Δηλαδή, μεγάλες ζημιές παθαίνουν οι άνδρες, οι οποίοι είναι οδηγοί σε νταλίκες ή κάθονται και είναι πολύ χοντροί. Γιατί οι όρχες είναι φτιαγμένοι να είναι 2 βαθμούς λιγότερο σε θερμοκρασία από το υπόλοιπο σώμα. Γι' αυτό είναι και έξω από την κοιλιά. Όπως την κρυψορχή, όταν είναι μικρά τα παιδιά και καταστρέφονται ο όρχης, ή ένας άνδρας ο οποίος είναι χοντρός, πλακώνει η κοιλιά από πάνω, κάθεται μέσα στα ποδαράκια, δηλαδή, ανεβαίνει η θερμοκρασία, καταστρέφονται οι όρχες. Καλή διατροφή, γυμναστική, αποφυγή σε χτυπήματα. Οι γυναίκες, καλή διατροφή, όχι πάχος. Το πάχος προκαλεί ορμονικές διαταραχές, θηροειδείς κτλ. Όταν υπάρχει, ξέρουν οι γιατροί μετά να τα ρυθμίζουν. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πράπα. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκλησή σας. Να είστε καλά.